Γεια σας αγαπητοί μας τηλεθεατές. Σήμερα θα συζητήσουμε πώς να φτιάξετε δικό σας σερβερ στο Minecraft. Πρώτα πάτε κοντά στο router. Και εγώ είμαι από το κανάλι Μάρος 2016 Τσαρνάκης. Και εγώ είμαι ο Γιώργος Κοντομίχαλος. Θα με βρείτε από το κανάλι μου Γιώργος Κοντομίχαλος. Αφού από το κανάλι σου το βλέπουμε τώρα. Το ξέρω. Ωραία. Ακούστε, θα σας βρίσκω πώς να φτιάξετε έναν δικό σας σερβερ. Σας είπε ο φίλος μου ότι πρέπει να είστε στο router. Κοντά. Το server name σας είναι όποιο θέλετε. Ας πούμε εμένα που με λένε Γιώργο θα με βάλω George. Εγώ πάω να δοκιμάσω κάτι. Και στο IP address George.net. Και να ο δικός μου κόσμος. Φτιάξτε το και μόνοι σας. Αντίο σας αγαπητοί τηλεθεατές. Κλείνουμε.